Πάμε να συνομιλήσουμε τον κύριο Μύρονα Σπιθάκη. Είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τον συνδυασμό Πειραιάς νικητής. Καλό μεσημέρι, κύριε Σπιθάκη. Κοίτα στο Facebook ότι έχετε γενέθλια. Ναι, ναι. Χρόνια πολλά. Κάθε καλό. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλησπέρα και σε εσάς και τον Παπαδόπουλο και στους ακροατές των παραγωγικών. Να είστε καλά και καλό αγώνα και σε εσάς. Επειδή, αν δεν κάνω λάθος, είστε μηχανικός, έτσι δεν είναι? Πολιτικός μηχανικός. Θα μου πεις πώς θα τα μπλέξω, αλλά τέλος πάντων ακούω πολύ κόσμο για τον Πειραιά να βάζει συνέχεια το θέμα το τι γίνεται με τα διάφορα έργα, το μετρό, το δικαστήριο, το τραμ, όλα αυτά. Άλλα είναι σε εξέλιξη και άλλα είναι σταματημένα. Τι γίνεται τελικά? Κοιτάξτε, κύριε Παπαδόπουλε, για κάποια έργα ευθύνεται και έχει το πάνω χέρι, να το πούμε έτσι όπως λέει ο λαός, ο Δήμος, και κάποια άλλα έργα γίνονται για μας, χωρίς εμάς, ναι, την απουσία του Δήμου. Ναι. Αυτά είναι το τραμ, που παρόλο που δεν το θέλαμε καθόλου να γίνει αυτή η τροχιογραμμή, η σταθερή τροχιογραμμή επάνω στο σώμα του κύριου οδοστρώματος του Δήμου Πειραιά, δεν μπορούσαμε να το σταματήσουμε από την αρχή της θητείας μέχρι και σήμερα. Και ήδη έχει καθυστερήσει πάρα πολλά χρόνια. Φανταστείτε ότι θα έπρεπε να έχει τελειώσει εδώ και 4 χρόνια τουλάχιστον. Ναι. Έτσι έχει δημιουργήσει ένα Πειραιά. Πολύ μεγάλα προβλήματα στην κυκλοφορία. Ένα τεράστιο εργοτάξιο. Το μετρό, πάλι, που είναι ένα μέσο που το θέλουμε να στον Πειραιά και θα βοηθήσει πάρα πολύ, έχει καθυστερήσει και αυτό. Θα το 19 είναι έτοιμο. Άρα και από εκείνη την πλευρά έχουμε ένα εργοτάξιο. Όσο για τα δικαστήρια που είπατε, 4 υπουργοί και 4 γενικοί γραμματείς της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ έχουν δεχτεί και έχουν προφορικά δεσμευτεί ότι θα γίνουν εδώ τα νέα δικαστήρια του Πειραιά. Mm-hmm. 4 φορές μας πάντως έμαθα. Ναι, και θυμάμαι τον κύριο Μόραλη πόσες φορές να παρεμβαίνει για να προσπαθεί να καταλάβει τι στο καλό θα γίνει με αυτό το θέμα. Πάντως είναι προφανές ότι αν συμβεί αυτό, δηλαδή για παράδειγμα το μετρό, μπορεί να αλλάξει η λογική όλη της πόλης. Προφανώς. Και όχι μόνο αυτό, θα μας αναγκάσει και εμάς ως Δήμο να κάνουμε τα απαιτούμενα έργα υποδομής για να μπορούμε να αποδεχτούμε, ανθρώπους αμαία στο Δήμο μας. Δηλαδή, φτάνοντας ένας άνθρωπος με κινητικά προβλήματα στο Δήμο Πειραιά, δεν έχει την ευκολία να κινηθεί σε άλλα σημεία του Δήμου. Mm-hmm. Το μετρό θα μας φέρει τους ανθρώπους πολλούς στο Δήμο μας. Και εμείς θα είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε τέτοιες ασφαλείς διελεύσεις και δρόμους, πεζοδρόμια για αυτούς τους ανθρώπους. Mm-hmm. Άρα να είναι μια πιο φιλική πόλη και σε ανθρώπους με κινητικά προβλήματα. Το budget για αυτά υπάρχει? Το budget. Έχουμε εξασφαλίσει, η διοίκηση αυτή των 4,5 σχεδόν 5 ετών έχει εξασφαλίσει αρκετά χρήματα, ίσως για πρώτη φορά τόσα χρήματα για τον Πειραιά, τα οποία είναι πραγματικά δεσμευμένα και όχι στα λόγια. 80 εκατομμύρια από την όχι ολική χωρική επένδυση και 31 εκατομμύρια από την περιφέρεια, λεφτά τα οποία έχουν δεσμευτεί όχι επειδή μας τα χαρίσαν, αλλά επειδή για πρώτη φορά έγινε μια συντονισμένη δουλειά από το Δήμαρχο και από το επιτελείο του, με ανθρώπους σοβαρούς δίπλα του, και καταθέσαμε ολοκληρωμένες μελέτες, όχι απλά όριμες, αλλά μελέτες οι οποίες πολλές από αυτές έχουν φτάσει σε σημείο εφαρμογής, δηλαδή τελική μελέτη προκειμένου να βγει ένα έργο σε δημοκράτηση, και για το λόγο αυτό βαθμολογηθήκαμε με τόσο υψηλή βαθμολογία, ώστε πήραμε και τόσα λεφτά, δεσμεύσαμε τόσα λεφτά για το Δήμο. Mm-hmm. Ένα άλλο θέμα, κύριε Σπιθάκη, που το ακούω από πολύ κόσμο, είναι ότι ο Πειραιάς είναι πύλη εισόδου για χιλιάδες τουρίστες. Ήδη έχει ξεκινήσει και σιγά σιγά η καλοκαιρινή περίοδος. Παρά τα αυτά, οι περισσότεροι που έρχονται δεν μένουν καθόλου στον Πειραιά και φεύγουν. Γιατί δεν υπάρχουν ακόμα και στο λιμάνι τα υποδομή για να μείνουν οι άνθρωποι εδώ, από τα ξενοδοχεία μέχρι τα μαγαζιά. Τουλάχιστον στο σημείο που είναι το λιμάνι. Και φεύγουν αμέσως προς άλλους προορισμούς. Κύριε Παπαδόπουλε, να σας πω 2 συγκεκριμένα απλά θέματα, τα οποία θα καταλάβετε ότι μέχρι και το 2014 δεν υπήρξε καμία πρόνοια γι' αυτό. Όταν αναλάβαμε το Σεπτέμβριο του 2014 μια δημοτική αρχή, με εντολή του κ. Μαρινάκη και προτροπή του, δημιουργήθηκε ένα ολόκληρος μηχανισμός μέσα από application και από εφαρμογή κινητό και tablet, το Πειραιά Destination, όπου κάθε ένας άνθρωπος που θα έφτανε με αυτά τα πλοία στο λιμάνι του Πειραιά θα μπορούσε να κατεβάσει μια εφαρμογή που θα ήταν ένας οδηγός, τι θα πρέπει να δει, πού θα πρέπει να πάει, τι θα πρέπει να φάει, ποια είναι τα αξιοθέατα του Πειραιά και όλα αυτά. Κάτι το οποίο δεν υπήρχε. Ναι. Αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι το 2014 πήγαμε για πρώτη φορά στις αποβάθρες, εκεί που κατεβαίνουν οι τουρίστες στον Πειραιά,
Είδαμε ότι υπήρχαν παντού αφίσες από την Δήλο, από την Πάτμο, από την Κνωσό, από τους Δελφούς, από την Επίδαυρο και δεν υπήρχε πουθενά Πειραιά. Δεν ξέρανε οι τουρίστες ότι φτάσανε σε μια πόλη με τέτοια ιστορία και όλα αυτά. Αυτό το αλλάξαμε από την πρώτη στιγμή. Πήγαμε, βάλαμε αφίσες, καλοδεχτήκαμε τους τουρίστες, τους δείξαμε τα σημεία, τους υποδείξαμε μια διαδρομή που μπορούν να ακολουθήσουν μέσα στο Δήμο Πειραιά για να δούνε ό,τι μπορούν να δούνε. Και εδώ έχουμε και εμείς τα δικά μας θέματα. Δεν έχουμε μια διαδικασία. Μπορεί να είναι το μεγάλο στίγμα ίσως της επόμενης τετραετίας. Λοιπόν, κύριε Σπιθάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Καλά. Και να καλό καλά, αγώνα. Και να είστε καλά. Ευχαριστώ. Κύριος Μύρωνας Πιθάκης, πολύ σοβαρός και ενεργός πολίτης του Πειραιά, υποψήφιος με τον συνδυασμό του Γιάννη Μόραλη, Πειραιάς νικητής.